Είμαστε μπροστά σε ένα Levita της Mavil, ένα Levita στερεών καυσίμων που ανήκει στην κατηγορία της Primus και είναι ο Primus 25, ο πιο μικρός της οικογένειας. Ένας Levitas ο οποίος αποδίδει 25 kW, περίπου 29.000 θερμίδες. Οι Levitas Primus της Mavil είναι όλοι 4 διαδρομών, έτσι είναι και αυτός, ο Primus 25. Εδώ βλέπουμε τους φλογαύλους του. Κοιτώντας πιο μέσα διακρίνουμε το χώρο της καύσης και από κάτω είναι ο χώρος στον οποίο μαζεύονται οι στάχτες. Το Primus 25 είναι ένας σχετικά μικρός Levita σε διαστάσεις και ειδικά σε σύγκριση με την ενέργεια που προσφέρει. Έχει λιγότερο από 1 μέτρο βάθος, είναι στα 83 εκατοστά. Το ύψος του είναι 1 μέτρο και 60 εκατοστά και το πλάτος του είναι μόνο 1 μέτρο και 20 εκατοστά. Το σιλό του Primus 25 είναι χωρητικότητας 160 κιλών στερεών καυσίμων, που σημαίνει ότι μας παρέχει τεράστια αυτονομία. Εδώ βλέπουμε και την καμινάδα του Primus 25, η οποία είναι διατομής μόλις 150 χιλιοστών.